Λοιπόν, όλες αυτές τις ερωτήσεις νομίζω θα τις απαντήσει ο κύριος Άρης Ζωγράφος, ο πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Εκπαιδευτών Οδήγησης και Κυκλοφοριακής Αγωγής, ο οποίος είναι μαζί μας. Κύριε Ζωγράφε, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Βουζή. Τι κάνετε? Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Φαντάζομαι και εσάς σας ρωτούν διάφορα, έτσι, σχετικά με το ψηφιακό δίπλωμα. Αυτό είναι αλήθεια. Και να πούμε ότι συνεχώς γίνονται κάποιες αλλαγές στα διπλώματα οδήγησης, αλλά μόνο στα έντυπα. Δυστυχώς δεν αλλάζει η νοοτροπία του εποχούμενου οδηγού, δεν αλλάζει η επιθετικότητα στον δρόμο, η ασυδοσία, η έλλειψη σεβασμού, η συμπεριφορά μας στους ευάλωτους χρήστες και βέβαια αυτό που μας διακρίνει ως έθνος, ο χαδερφισμός. Και συγχρόνως, για να βάλω και ένα στίγμα στη σημερινή μας κουβέντα, δεν αλλάζει η φιλοσοφία της εκπαίδευσης και της αξιολόγησης των οδηγών, δεν αλλάζει η αναμονή 5 και 6 μηνών για έκδοση της αρχικής άδειας οδήγησης και δεν αλλάζει η κατάπτυστη διαδικασία προγραμματισμού εξετάσεων με αποτέλεσμα να λειτουργούμε όλοι στα όρια της νομοθεσίας. Άρα, με άλλα λόγια, κύριε Ζωγράφε, αλλάζει μόνο ότι είμαστε υποχρεωμένοι να αλλάξουμε για να εναρμονιστούμε με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Τα είπατε καλύτερα από εμένα, ναι. Ελλάδα 2-0 λοιπόν, αλλά στο μεταφορών και τις περιφέρειες κινούνται με τον οδοντοτό. Ναι. Για το δικό σας το ζήτημα όμως, για να μην ξεφεύγουμε από τα δικά μας, τα οποία συνεχώς τα λέμε, αλλά δυστυχώς δεν βρίσκουμε βίκο αότα. Δείτε. Έχουμε και εμείς πάρα πολλά τηλεφωνήματα καθημερινά, διότι όλος ο κόσμος κατακλείζεται από πολλές πληροφορίες οι οποίες είναι συγκεκριμένες. Έχουμε 2 ειδών διπλώματα. Το πρώτο είναι το χάρτινο ροζ τρίπτυχο και το νέο πανευρωπαϊκού τύπου που είναι πλαστικοποιημένο σε μορφή κάρτας. Το παλιό ροζ δίπλωμα λοιπόν οδήγησης έχει ισχύ μέχρι τις 19 Ιανουαρίου 2033 και μέχρι το 65ο έτος της ηλικίας του οδηγού. Οι νέου τύπου πλαστικοποιημένες άδειες οδήγησης, οι οποίες έχουν εκδοθεί μετά από τις 19 Ιανουαρίου 2013, ανάλογα με την κατηγορία, έχουν διάρκεια 15 χρόνια. Ναι. Άρα, η παλιού τύπου άδειες οδήγησης, αυτό που λέμε το χάρτινο δίπλωμα, πρέπει να αντικατασταθεί μέχρι 19 Ιανουαρίου του 2043, 33. Εκτός και αν έχει λήξει. 33, έτσι. Ναι. 19 Ιανουαρίου 2033 είναι η βασική ημερομηνία. Εδώ θέλω να σημειώσετε και να ξέρουν οι ακροατές σας ότι αν για οποιονδήποτε λόγο εκδοθεί δίπλωμα σε νέο έντυπο ή γίνει κάποια επέκταση του διπλώματος, τότε το νέο δίπλωμα ισχύει για 15 χρόνια. Αυτό που μας είπατε, το νέο, το καρτελάκι αυτό, ναι, τέλος πάντων. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι μετά τα 15 χρόνια θα πρέπει να γίνει συνεχής ανανέωση κάθε 15 χρόνια μέχρι ότου ο οδηγός συμπληρώσει το 65ο έτος της ηλικίας του. Οπότε μετά το δίπλωμα ανανεώνεται κάθε 3 χρόνια. Ωραία. Τώρα, τι θα περιέχει αυτό το ψηφιακό δίπλωμα? Δείτε λίγο. Τώρα από ό,τι φαίνεται έχουν ήδη έρθει στην κατοχή μας διάφορα διπλώματα. Στην ουσία αυτό το οποίο έχουν καταφέρει με τη νέα έκδοση είναι να είναι πιο ασφαλές. Έχει χαραγμένο με λέιζερ στην προεξοχή μία μικρογραφία. Έχει μία αιωρούμενη εκτύπωση ασφαλείας. Έχει μία διαφανή σφραγίδα του κράτους. Έχει ένα αόρατο υδατογράφημα. Οι γραμμές εκτύπωσης είναι σαν ουράνιο τόξο. Και βέβαια το πιο σημαντικό είναι ότι αλλάζει χρώμα το ολόγραμμα της χώρας όταν γυρίσουμε την κάρτα κατά 90 μοίρες. Ναι. Αυτές είναι οι ουσιαστικές διαφορές οι οποίες φαίνονται στο νέο δίπλωμα οδήγησης. Να ρωτήσω, κύριε Ζωγράφε, αφού το δίπλωμά μας αυτό το ροζ, το τρίπτυχο, ισχύει μέχρι τον Γενάρη του 33, δεν υπάρχει κανένας λόγος να βγάλουμε τέλος πάντων αυτό το καρτελάκι που μας είπατε στην αρχή? Απολύτως κανένας. Ναι. Ωστόσο κάποιοι έσπευσαν να το προμηθευτούν. Υπάρχουν 2 κατηγορίες. Είναι η κατηγορία κατά την οποία έγινε κάποια αντικατάσταση, οπότε αναγκαστικά πήγε 15 ετία. Υπάρχει κατηγορία στην οποία γίνεται κάποια επέκταση, δηλαδή από Β κατηγορία να πάρω την Α κατηγορία ή να κάνω μια επέκταση διπλώματος, οπότε πάλι πηγαίνει στη 15 ετία.
Και υπάρχουν και ορισμένα διπλώματα τα οποία είχαν, αν θέλετε, κάποιους κωδικούς που απαιτούσαν από τον χρήστη να επανέλθει στην υπηρεσία μεταφορών με κάποιες εξετάσεις. Οπότε και εκεί ανανεώνται για 15 χρόνια. Ναι. Δηλαδή τώρα κάποιος, αν χάσει το δίπλωμά του, θα πάει σε αυτό το... Αναγκαστικά. Ναι. Οποιαδήποτε αλλαγή διπλώματος, οποιασδήποτε κατηγορίας, γίνεται με τις νέες διατάξεις του νόμου. Αλλά αυτό το δίπλωμα που λέμε τώρα είναι μεν ψηφιακό, αλλά είναι. Τώρα δείτε λίγο. Πολλά λέγονται, πολλά ακούγονται. Στα ενδότερα του διπλώματος δεν έχουμε μπει ακόμα. Όπως το βλέπουμε όμως, είναι ένα σύγχρονο δίπλωμα, αναγνωρίζεται από όλα τα κράτη του κόσμου, είναι ασφαλές, δεν μπορεί δηλαδή να αντιγραφεί και από μόνο του αυτό είναι μια πρόοδος. Κοστίζει? Όχι. Δηλαδή μπορείς να κάνεις αντικατάσταση του ροζ με αυτό, χωρίς κάτι... Η αντικατάσταση ενός διπλώματος επιφέρει και ένα παράβολο το οποίο πρέπει να πάρει το δημόσιο, που είναι 30 ευρώ. Ναι, μάλιστα. Άρα λοιπόν η διαδικασία της αντικατάστασης σε νέου είδους άδεια έχει αυτό το κόστος. Να θυμάστε επίσης, και έχει μια χρηστική αξία αυτό για τους ακροατές σας, ότι όταν κάποιος κινείται συνεχώς στο εξωτερικό, δηλαδή μετακινείται Ελλάδα-εξωτερικό σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, καλό θα είναι να το αλλάξει το δίπλωμα, γιατί υπάρχουν μερικές χώρες της Ευρώπης που δεν μπορούν να αξιολογήσουν τις κατηγορίες του διπλώματος, μια και δεν είναι όλοι οι χαρακτήρες στην λατινική γραφή. Ναι, άρα αυτό το ροζ δίπλωμα, δηλαδή μας λέτε ότι υπάρχουν χώρες που μπορεί να μην το αναγνωρίζουν και να έχουν περιπέτειες. Ναι, υπάρχουν και χώρες που δεν το αναγνωρίζουν. Ναι. Άρα είναι ένας λόγος αυτός να βγάλεις αυτό το προσωρινό, τέλος πάντων. Για κάποια μικρή κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι ταξιδεύουν στο εξωτερικό, ναι. Για τους ανθρώπους για τους πολίτες γενικότερα, οι οποίοι πηγαίνουν μια εκδρομή στο εξωτερικό και δεν είναι η μόνη μια σχολεία τους, νομίζω δεν υπάρχει λόγος να πιώσει αυτό χαράτσι. Μάλιστα. Κατά τα άλλα, μας τα είπατε στην αρχή της εκπομπής, αν άλλαξε η οδηγική μας συμπεριφορά, η ευγένειά μας, Είναι τραγικό αυτό το οποίο ζούμε. Δυστυχώς καθημερινά καθόμαστε εδώ και με τα παιδιά και κουβεντιάζουμε το τι συμβαίνει στο δρόμο. Ξέρετε, εμείς ζούμε στο δρόμο. Και αυτό το οποίο έχουμε εκλάβει, και είναι μια κοινή συνισταμένη αυτό, είναι ότι η επιθετικότητα στο δρόμο έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο. Αυτό το οποίο ζούμε και βιώνουμε ως κοινωνία στο δρόμο έχει να πολλαπλασιαστεί επί 10. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το αντιλαμβανόμαστε και εμείς ως οδηγοί. Και είναι πολύ σημαντικό. Ίσως κάποια στιγμή θα βγάλουμε και το τέλος του μήνα και ένα δελτίο τύπου σε σχέση με όλα αυτά τα οποία έχουμε διαπιστώσει και κάποιες προτάσεις τις οποίες κάνουμε. Και πολύ ευχαριστώ να τα ξαναπούμε έτσι, αν θέλετε, αναλυτικά, να δείτε ότι πολλές φορές δεν αρκεί μόνο οι ιδέες ή οι προτάσεις. Πρέπει κάποιος να πάρει την απόφαση να πει ότι μέχρι εδώ ξεκινάμε μια άλλη διαδικασία. Σωστά. Δεν μπορεί το 2024 να κινούμαστε στον δρόμο όπως το 1980. Οπότε θα έχουμε, κύριε Ζωγράφε, τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε σε λίγες ημέρες. Σας ευχαριστούμε θερμά. Με μεγάλη μου χαρά. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. 102 FM